Εδώ είμαστε λοιπόν, κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Ήρθε η ώρα να αρχίσουμε το ταξίδι μας. Από χθες που φορτίσαμε λίγο έως τώρα είχαμε αυτή την κατανάλωση. Πάμε τώρα προς Ζάγκρεπ να φορτώσουμε και να αρχίσουμε το ταξίδι μας για Νίκαια, νομίζω. Sorry. Οπότε τα λέμε εκεί πέρα, μάλλον 12 ώρες και κάτι ταξίδι θα δούμε. Τσάου τσάου. Καλημέρες, όπως βλέπετε φτάσαμε στο Ζάγκρεπ, Κροατία, στο Supercharger της Tesla. Κάναμε 171 χιλιόμετρα σε 1 ώρα και 40 λεπτά περίπου. Μια μισή ώρα ήτανε, κάναμε κάνα δεκάλεπτο εκεί στα διόδια και ξοδέψαμε 184 βάτια por κιλόμετρο για κάθε χιλιόμετρο. Επειδή κάνω διπλά βιντεάκια, συνήθως ακόμα ξεχνιέμαι. Μόλις βάλαμε να φορτίζουμε, είμαστε στα 124 κιλοβάτια. Φορτίζοντας, μένουν ακόμα 2 νομισματάκια από χθες, δεν ξέρω αν θα πλύνω τα αμάξι. Προς το παρόν πάμε να πάρουμε ένα καφεδάκι και να πάμε για κατούρημα. Αν και φάγαμε και με τον καφέ μας στο ξενοδοχείο, θα χρειαστώ κάτι για το δρόμο, ίσως κάνα νεράκι, δεν ξέρω. 35 λεπτάκια πάνω κάτω για να συνεχίσουμε το ταξίδι μας και από ό,τι βλέπω θα φτάσουμε γύρω στις 8:40, σίγουρα 9 και, γιατί μάλλον θα σταματήσουμε καμιά 2 φορές ακόμα αυτές τις 12 ώρες, εκτός από το να φορτίσουμε για κανένα κατούριμα ή κάποια στάση. Οπότε λίγα πράγματα προς το παρόν, καλός καιρός, 17 βαθμοί Κελσίου και συνεχίζουμε το ταξίδι μας. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είμαστε Palma Nova, Ιταλία. Θα σας βάλω στην οθόνη σας, φτάσαμε ένα 19%. Μας λέει ότι χρειαζόμαστε γύρω στα 20 λεπτά να φορτίσουμε και θα είναι παραπάνω, διότι χρειάζομαι να πάρω ένα καφέ, να πάω και μια τουαλέτα. Ξοδέψαμε, όπως βλέπετε, 171 βάτια por κιλόμετρο για κάθε χιλιόμετρο, 50 κιλοβατόρες πάνω κάτω και κάναμε 2,87 χιλιόμετρα. Παραπάνω από ό,τι νομίζαμε, γιατί μας σταμάτησαν, όπως μπορείτε να δείτε, για έλεγχο της αστυνομίας. Διότι στη Σλοβενία πρέπει να πληρώσεις, να βγάλεις μια κάρτα με 30 ευρώ για να μπορείς να κυκλοφοράς ελεύθερα, διότι δεν έχει διόδια, η οποία κρατάει 1 μήνα. Και με σταμάτησαν λοιπόν για να μου δώσουν ένα ωραίο χαρτάκι, το οποίο λέει, πάρτε τα, το οποίο λέει 600 ευρώ πρόστιμο πάνω κάτω. Γιατί δεν πληρώσες. Λέω, μα πώς να πληρώσω εφόσον δεν το ξέρα. Α, λέει, αυτό είναι πάντα, έπρεπε να το ξέρεις. Λέω, αφού δεν έχει, λέω, στα σύνορα διόδια, δεν έχει κάποιο control, πώς να το ξέρει ο κόσμος. Α, λέει, αυτό ήταν από πάντα, δεν ξέρουμε. Όταν σταματάς, λέει, να βάλεις βενζίνη, σε λένε. Λέω, ηλεκτρικό αμάξι, πού να σταματήσω. Ούτως ή άλλως η Σλοβενία είναι μικρή. Αν πηγαίνεις πουθενά αλλού,
σου φτάνει ένα τεπόζιτο για να την περάσεις. Δεν χρειάζεται να κάνεις και να σταματήσεις. Και μετά αναρωτιόμουν με τον πατέρα μου πώς βγάζουν λεφτά οι Σλοβαίνοι. Από τη διέλευση αυτοκινήτων, φορτηγών και λεωφορείων. Οπότε μου λέει, ναι, εντάξει, το ξέρω, επειδή σε σταμάτησαμε τώρα, θα πληρώσεις 30 ευρώ και καλά ότι βγάζεις την κάρτα για το πήγαινε. Και που ερχόσουν να λέει, επειδή σε σταμάτησαμε τώρα στον έλεγχο, είναι 150 ευρώ από τα 300, γιατί θα το πληρώσεις τώρα. Οπότε σύνολο 180 ευρώ. Θα τσούξει πάρα πολύ η τσέπη μας από αυτή τη μαλακία. Τι να κάνεις όμως. Αυτά, κυρίες και κύριοι. Εδώ είμαστε. Πάω για ένα γρήγορο κατούριμα. Να δω αν θα πάρω και ένα καφέ. Έχω τσατιστεί πάρα πολύ. Θα πούμε στη συνέχεια. Εδώ είμαστε φίλτατοι και φίλτατες. Φτάσαμε Βερόνα στο Supercharger. Θέλει 30 λεπτάκια περίπου να φορτίσουμε. Έχουμε κάνει τα εξής στατιστικά: 217 χιλιόμετρα, 176 βάτια για κάθε χιλιόμετρο. Από ό,τι λέει εδώ πέρα γύρω στα 25-30, δεν ξέρω. Κάπου εκεί θα φορτίσουμε. Αρκετά διόδια. Πάω να ψάξω σε αυτό το ξενοδοχείο μέρος για κατούριμα, ίσως και κάνω ποτηράκι με πάγο. Θα χρειαστώ το Red Bull, δεδομένου ότι στη Γαλλία θα φτάσουμε γύρω στις 11.30, οπότε μας μένει ακόμα κάνα 6ωρο και αυτά προς το παρόν. Θα σας δω στη συνέχεια. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, φτάσαμε εδώ στο Βαράτσε Ιταλία. Ιταλή, 30 λεπτάκια, 35 ήταν όταν άρχισα, θα χρειαστούμε για να συνεχίσουμε και θα πάμε μόνο Κοπανιάς στο ξενοδοχείο που έχουμε κλείσει. 3 ώρες και μισή ο δρόμος. Θα φτάσουμε όπως το υπολογίζαμε γύρω στις 11.30, 12 παρατέταρτο. Αυτό το μέρος δυσκολεύτηκα πάρα πολύ να το βρω. Εδώ οι δρόμοι ωραίοι να οδηγήσεις, αλλά στενή και με ωραίες καμπύλες, αλλά δεν έχει μέρος να σταματήσεις, γιατί είναι στενάχωρα τα πάντα. Δεν έχει κανένα ρεστοράν, το ένα τ' άλλο, πολύ δύσκολα. Εδώ θα ψάξω να βρω κάπου να πιω ένα καφεδάκι, θα το χρειαστώ μάλλον για τις επόμενες 3,5 ώρες και θα συνεχίσουμε το ταξιδάκι μας. Εδώ έχουμε το τι ξοδέψαμε: 52 κιλοβάτια, 210 χιλιόμετρα κάναμε και 168 βάτια για κάθε χιλιόμετρο. Πάμε να τεντώσουμε λίγο τα ποδαράκια μας. Πάμε να βρούμε ένα καφεδάκι και πολύ δύσκολο μέρος για να οδηγήσεις και να το βρεις. Να δούμε αν έχει καμία καφετήρια από εδώ ή πέρα, δεν ξέρω. Αυτά προς το παρόν, θα τα πούμε στη συνέχεια.
Χαίρετε, φτάσαμε Aire de Cambarete, Γαλλία. Έλεγε ότι και καλά δεν φτάνουμε, ότι χρειαζόμασταν λίγο να φορτώσουμε. Είπα ok, διότι με έλεγε μην ξεπεράσω τα 120, γιατί δεν θα φτάνα. Είπα καλύτερα να πάμε με 120-130, όσο είναι εδώ πέρα στη Γαλλία η εθνική. Και ας κάνουμε 5 λεπτάκια μέχρι να κάνουμε και το βιτάκι. Θα σας δείξω λοιπόν το τι καταναλώσαμε. 182 βάτια για κάθε χιλιόμετρο, 286 χιλιόμετρα κάναμε και 52 κιλοβατόρες φάγαμε. Αυτό στα γρήγορα. Αύριο που θα ξεκουραστώ, θα κοιμηθώ, θα σας κάνω ένα resume της δεύτερης μέρας και θα ξεκινήσουμε για την τρίτη. Πολλά φιλάκια, να είστε ok, καλό βράδυ, τα λέμε. Ξέρω τι είπαμε, αλλά παρόλα αυτά σας τα βάζω εδώ. Τα τελευταία 48 χιλιόμετρα, 164 βάτια για κάθε χιλιόμετρο, 8 κιλοβατόρες φάγαμε. Θα σας εξηγήσω το γιατί. Λοιπόν, τι έγινε. Τις τελευταίες 2-3 ώρες ήμουν σχεδόν πεθαμένος από την κούραση. Δεν ήξερα να σταματήσω, δεν έβρισκα και μια στάση να σταματήσω. Μέσα στη σκοτεινιά, δεν έβλεπα που ήταν τα μέρη. Τέλος πάντων, συνέχισα, ξαναζωντάνεψα, αναστήθηκα με τη σκέψη ότι θα έρθω εδώ πέρα που το πλήρωσα και το έκλεισα και θα φορτίσω τζάμπα στους τσάρτζες που έχουν εδώ πέρα. Τι γίνεται όμως, δεν είναι τζάμπα. Και γιατί τσατίζουμε? Γιατί πήρα τηλέφωνο στο ξενοδοχείο να τους ρωτήσω. Δεν ξέρω τι ώρα θα φτάσω, το ένα τ' άλλο. Μπορεί να φτάσω 11, 12, μία τα χαράματα. Με λένε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Είναι κάποιοι στους 4 24 ώρο. Τέλεια λέω. Μήπως έχετε και φορτιστές από ό,τι είδα? Ναι, μου λέει. Έχουμε και φορτιστές και μπορείς να φορτίσεις. Τέλεια. Πώς? Δεν ξέρουμε, λέει. Ρώτα στη ρεσεψιόν, αυτοί τα ξέρουν σίγουρα. Εντάξει, λέω. Όλα ok. Σύμφωνα με το πρόγραμμα. Μόνο να κρατήσουμε. Τον πάραμε τα 2 Red Bulls. Φτάσαμε με το καλό. Ζωντανή. Έρχομαι. Βλέπω θέλει κάρτα. Λέω μάλλον στη ρεσεψιόν θα δίνουν κάρτα ή θα ξέρουνε. Πάω στη ρεσεψιόν. Τι ξέρει την τύφλα του. Τέλος πάντων, είχε ένα QR κωδικό πάνω το μηχάνημα. Το σκανάρω. Με βγάζει ένα website το οποίο λέει πρέπει να πληρώσεις. Τσατίστηκα πάρα πολύ. Κράτησε ζωντανό ότι θα φόρτιζα εδώ τζάμπα. Μετά στη Σλοβενία που πλήρωσα το πρόστιμο, λέω κάτι τέτοια είναι που θα μας ρίξουν τη τιμή. Παπάρια, μάντορες. Τέλος πάντων, πάλι καλά. Γιατί θα έφτανα ή με 0% ή με τόσο λίγο μπαταρία, ίσα για να φορτίσω. Και πάλι καλά που κλείσα εδώ πέρα, όχι μόνο γιατί νόμιζα ότι θα έχει να φορτίσω τζάμπα, αλλά επειδή έχει και τους superchargers της Tesla. Και εδώ είμαστε λοιπόν, τσαρτζάροντας στους V3 μέχρι να πάμε γύρω στο 80%. Θα αφήσουμε το αμαξάκι ζεστό και έτοιμο για αύριο το πρωί, για να φύγουμε με τη μία, γιατί μου την έχει δώσει όλη η κατάσταση. Πολύ κούραση, πολλά φραγκά. Τέλος πάντων, εμπειρία είναι, τη ζήσουμε και τη μεταδίδουμε και θα το δείτε κι εσείς. Σίγουρα από ό,τι έχω κάνει μερικές μετρήσεις, αξίζει από 2-3 άτομα και πάνω. Άμα το αμάξι ήταν γεμάτο, ναι. Αλλιώς πάρτε αεροπλάνο. Τέλος πάντων, είναι 12:30. Μέχρι να τελειώσουμε όλα αυτά θα έχει πάει μία σίγουρα. Κοιμηθούμε, ξεκουραστούμε έτσι όπως είμαστε μες στην Πόχα. Αύριο το πρωί θα σηκωθούμε νωρίς, κατά τις 9, θα κάνουμε ένα ντουτσάκι, ένα μπανάκι, θα πιούμε ένα καφεδάκι και θα φύγουμε. Μας μένουνε γύρω στα, για να δω, άμα έχουμε κάνει 2.200, μας μένουν γύρω στα 1.000 χιλιόμετρα. Τίποτα πια. Θα γυρίσουμε αύριο 9 το βράδυ, 10 θα είμαστε σπιτάκι μας. Τι ωραία, τι καλά. Γιατί αργήσαμε τόσο? Γιατί φυσικά την πρώτη μέρα κάναμε μόνο 800. Καλώς. Είπα και καλά, το κάνω σε 4 μέρες. Μετά το άλλαξα.
το άραξα και κακώς έκανα. Τέλος πάντων, όλα καλά, φτάσαμε, πάλι καλά που δεν πάθαμε τίποτα χειρότερο. Κανένα λάστιχο, κανένα τρακάρισμα, εντάξει. Μόνο το πρόστιμο και οι χαζομάρες των ξενοδοχείων που δεν μπορούμε να βρούμε free charger, παρότι όλοι λένε ότι έχουν στο ξενοδοχείο και στο πάρκινγκ τους. Τέλος πάντων, αυτό είναι συζήτηση για άλλο βιντεάκι, το οποίο θα το κάνουμε resume μάλλον μετά την τελευταία μέρα, για να editάρω, να θυμηθώ κάποια πράγματα και να τα πω πιο λεπτομερείς και καλά, γιατί τώρα είμαι πολύ κουρασμένος και ίσως πολλά τα λέω, τα φουσκώνω λίγο. Στην Ιταλία που αργήσαμε, χαθήκαμε λίγο και ακολουθήσαμε ένα άλλο Tesla που νόμιζα ότι πάνε στο Supercharger που δεν πήγαιναν. Τέλος πάντων, εκεί είχαμε τα δυο μας στα Red Bull, φτάσαμε ως εδώ πέρα και εντάξει, καλή δρόμη. Στο τέλος μας έπιασε μέχρι και ο Μίκλη, πηγαίναμε λαου. Τι να κάνουμε, λοιπόν, πάμε να ξεκουραστούμε. Καλό σας βράδυ, καλά να περνάτε και αύριο τελευταία μέρα ξεκινάμε την επιστροφή. Ciao ciao.